σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι η Γαλάτια και εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα είναι Κυριακή, είναι 28 του Σεπτεμβρίου. Ο Χρήστος έχει φύγει από το πρωί και βρήκα την ευκαιρία να αδειάσω το γραφείο του και να ανοίξω αυτό εδώ το δεματάκι, το οποίο όχι μόνο χρειάζεται αρκετό χώρο, αλλά θα μου πάρει και πάρα πολύ χρόνο. Πάμε όμως να δούμε τι ακριβώς είναι και να σας λέω έτσι και κάποιες λεπτομέρειες. Λοιπόν, αυτό είναι από την εταιρεία QTB, η οποία επικοινώνησε μαζί μου έπειτα από παρόντριση της Μαρίας. Θα σας αφήσω τα στοιχεία κάτω στο κουτί της περιγραφής, να δείτε το βίντεο της Μαρίας, στο οποίο είδα και εγώ αυτή τη συγκεκριμένη εταιρεία. Είχα δει παρόμοια βίντεο, πάρα πολλά παιδιά στο TikTok. Είχε γεμίσει το for you μου με τέτοιες κατασκευές. Και τα βλέπα και εγώ συνέχεια, δηλαδή είχα πάθει σοκ. Βέβαια, πιο πολύ αμερικάνικα βίντεο, τα οποία είχαν, ξέρετε, αυτές τις μεγάλες τις βιβλιοθήκες και τα στολίζαν εκεί μέσα και αυτά ήταν καταπληκτικά. Λοιπόν, ένα λεπτό. Άδειο. Λοιπόν, και στο κανάλι της Μαρίας, λοιπόν, είχα δει που πήρε ένα παρόμοιο προϊόν από την ίδια την εταιρεία και όταν η εταιρεία επικοινώνησε ξανά μαζί της, η Μαρία πρότεινε εμένα. Και ευχαριστώ πάρα πολύ την Μαρία και ευχαριστώ και την εταιρεία, την QTB, εδώ, η οποία με άφησε να επιλέξω εγώ ποιο προϊόν θέλω και διάλεξα μέσα από τα πάρα πολλά που είχε. Θα σας βάλω να δείτε και από το site διάφορες άλλες επιλογές που είχε, αλλά επειδή εγώ έψαχνα ήδη ούτως ή άλλως για να πάρω κάτι, για να βάλω, συγκεκριμένα θέλω να βάλω στο ράφι του Χρήστου με τα βιβλία του, με τη σειρά του Raymond Fest. Το είχα στο μυαλό μου. Οπότε είπα ότι μάλλον αυτό, από όλα όσα είδα τέλος πάντων, από την σελίδα που μπορούσα να επιλέξω, είναι κάτι το οποίο μου ταιριάζει καλύτερα για το μέρος εκεί. Τι είναι αυτό τώρα? Λοιπόν, αυτό είναι μια μινιατούρα, είναι ένα DIY, το οποίο το φτιάχνουμε εμείς. Στην ουσία όταν ολοκληρωθεί θα είναι αυτό εδώ, να σας το δείξω και από πιο κοντά. Διαβάζω εδώ πέρα πίσω, θα σας φέρω μετά να το δούμε και από κοντά. Το συγκεκριμένο είναι της QTB, είναι από την σειρά City Walk, είναι DIY Miniature House. Το συγκεκριμένο αυτό που έχω διαλέξει είναι το Jack's Bookery. Η δυσκολία του είναι 2 στα 5 αστεράκια, χρειάζεται 3 με 5 ώρες για να φτιαχτεί και έχει 330 μικρά αντικείμενα, τα οποία όλα μαζί θα συνθέσουν αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι για ηλικίες άνω των 14 ετών. Γενικά είναι πάρα πολύ ωραίο σαν ιδέα και για δώρο ακόμα, αν θέλετε κάπου να το κάνετε. Και πάμε να το ανοίξουμε να το δούμε. Αυτό είναι το κουτί απ' έξω. Εδώ βλέπουμε ότι είναι άνω των 14 ετών, 2 στα 5 η δυσκολία. Αυτό θα είναι το τελικό μας αποτέλεσμα. Και εδώ βλέπουμε ότι είναι από τη σειρά City Walk, η οποία έχει ακόμα αυτά εδώ. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε, να δούμε τι περιέχει. Ωραία. Λοιπόν, αυτό πρέπει να είναι το σύστημα του φωτισμού. Ναι, εδώ πέρα μέσα παίρνει τις μπαταρίες και αυτά είναι τα φωτάκια τα οποία θα πάνε γύρω γύρω από το σπιτάκι. Τι άλλο έχει? Θα δούμε που χρησιμεύει το καθένα και έχει και κάτι σαν λίμα. Δεν ξέρω που χρησιμεύει και αυτό, θα τα δούμε. Αυτό είναι το τζαμάκι, το προστατευτικό που μπαίνει εδώ μπροστά, έτσι ώστε να μην σκονίζεται όλο το μέσα. Εδώ είναι όλα τα αυτοκόλλητα. Όπα, και άλλο τζαμάκι. Το πλαϊνό του. Εδώ είναι όλα τα αυτοκόλλητα που θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε όλες τις εσωτερικές κατασκευές. Το βιβλίο με τις οδηγίες, οι οποίες είναι στα αγγλικά και σε διάφορες άλλες γλώσσες από ό,τι βλέπω. Ωραία, πριν το φτιάξουμε λέει ότι πρέπει να δούμε ότι δουλεύουν τα φωτάκια.
Έχουν περάσει 4 ώρες. Η κατάσταση που επικρατεί είναι αυτή εδώ πέρα. Έχει φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο. Να το δούμε λιγάκι και μέσα. Μ' αρέσει πάρα πολύ το πώς εξελίσσεται. Εδώ θα είναι που θα μπαίνει το φως, τέλος πάντων, από εδώ θα πατάς. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο το πώς πηγαίνει. Θα κάνω ένα διάλειμμα για φαγητό και θα συνεχίσω σε λιγάκι. Βλέπετε ότι έχει το C45 που έχω ήδη χρησιμοποιήσει και έχει και C45 με κόκκινο, που σημαίνει ότι είναι απλά διπλό. Υπάρχει δηλαδή για προστασία σε περίπτωση που χαλάσει κάποιο ή χάσεις κάποιο, να το έχεις ξανά να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Και τώρα, αφού έχω τελειώσει όλο το βίντεο, ανακάλυψα τι είναι αυτά τα δύο, τα οποία τα είδα εδώ στην αρχή. Το γράφει κιόλας εδώ πέρα ότι είναι για να βγάζεις τα κομμάτια και για να σφίγγεις εκεί που χρειάζεται. Δηλαδή, αυτή εδώ η μύτη είναι για να πιέζει τα πράγματα μέσα. Ορίστε. Εγώ δεν το είχα πάρει χαμπάρι τόση ώρα και το έκανα με το δάχτυλό μου. Έχω πονέσει εδώ πέρα, θέλω να σας πω. Δεν ξέρω αν φαίνεται πως έχει γίνει το δάχτυλό μου. Τέλος πάντων, οπότε με το ένα τα βγάζεις και με το άλλο πας και πιέζεις για να σφίξουν μεταξύ τους. Εδώ πέρα λοιπόν είναι όλα τα διπλά και αυτό εδώ, το οποίο δεν ήταν στα διπλά, αλλά δεν θυμάμαι να το είδα και πουθενά στις οδηγίες και να μην το έβαλα. Εδώ πέρα πίσω έχει αυτό το οποίο λειτουργεί σαν χερούλι, ώστε να ανοίγει το πορτάκι, να βγαίνει η μπαταρία. Ακούγονται και τα σκυλιά έξω που παίζουν. Πάμε να βάλουμε μπαταρίες, να δούμε το φως. Παίρνει 2 μπαταρίες 3α, δεν συμπεριλαμβάνονται. Έτοιμο, πάμε να δούμε αν λειτουργεί και το φως του. Αχ, είναι τέλειο. Ανυπομονώ να το βάλω στη βιβλιοθήκη και να δούμε πώς φαίνεται. Τέλος, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο και πέρασε και πάρα πολύ ωραία φτιάχνοντάς το. Πήρε 5 ώρες, εάν δεν έκανα το βίντεο θα μου έπαιρνε και λιγότερο, οπότε είναι σωστή η χρόνη που αναγράφονται εδώ πέρα πάνω. Μ' άρεσε πάρα πολύ όμως, και είδα και μέσα στις οδηγίες, στο τέλος δείχνει ότι μπορείς να τα ενώσεις, δηλαδή να αποκτήσεις όλη τη σειρά. Και έχει περιθώριο να ανέβει δηλαδή το ένα πάνω στο άλλο, ξέρω εγώ, και να είναι όλα μαζί σαν μια μικρή πόλη βασικά.
Είναι πάρα πολύ ωραίο. Όλη η σειρά μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ επειδή θέλω να το βάλω στη βιβλιοθήκη, ήθελα κάτι το οποίο να θυμίζει βιβλιοπωλείο, οπότε το Jack Bookstore ήταν ό,τι έπρεπε. Έχω κρατήσει εδώ πέρα μέσα στο φακελάκι που είχε μέσα το κουτί το ίδιο όλα τα όσα περίσσεψαν τέλος πάντων για μελλοντική χρήση σε περίπτωση που κάτι χαλάσει, κάτι σπάσει ή οτιδήποτε. Εδώ πέρα πάνε όλα για πέταμα, είναι ότι χρησιμοποιήθηκε. Και να σας πω ότι στο κουτί της περιγραφής σας έχω αφήσει link, όποιος θέλει να πάει να ρίξει μια ματιά στο site, να δει και το σχέδιο που διάλεξα εγώ, αλλά και όλα τα υπόλοιπα που υπάρχουν μέσα. Και για όποιον θέλει να ψωνίσει, έχω εξασφαλίσει και κωδικό. Με το κωδικό Γαλάτια λοιπόν έχετε 10% έκπτωση στις αγορές σας. Είναι πάρα πολύ ωραίο και για δώρο, παιδιά. Εγώ το σκέφτομαι πάρα πολύ έντονα να πάρω κι άλλα, όχι για μένα, για να τα κάνω δωράκια. Γιατί πραγματικά η όλη διαδικασία το να κάτσεις να το φτιάξεις ήταν πάρα πολύ ωραία. Αυτό όμως ήταν και το σημερινό μας το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας κράτησα ωραία παρέα. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα επόμενα βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε υπέροχα.